Οι γρήγοροι ρυθμοί της πόλης, η ρουτίνα, τα στενά όρια και οι προθεσμίες στα πάντα φθείρουν και ταλαιπωρούν τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι τρέχουν κλεισμένοι μέσα στο δικό τους κόσμο και ο χρόνος δεν είναι ποτέ αρκετός. Ο χρόνος, μία απλή λέξη που δεν του δίνουμε τη σημασία που του αξίζει. Αναβάλουμε τα ταξίδια, τα νυχτοπερπατήματα, αναβάλουμε τη ζωή. Ο κόσμος τρέχει. Γιατί? Η κάθε μέρα είναι ίδια και διαφορετική ταυτόχρονα. Στο χέρι του καθενός είναι να διαλέξει τον τύπο της μέρας του. Ο καθένας διαλέγει αν θέλει να περπατάει με τα μάτια στο τσιμέντο ή αν θέλει να δώσει την ευκαιρία στον εαυτό του να κοιτάξει παραπέρα, στον απέραντο και γαλανό ουρανό, στα εντυπωσιακά κτίρια που τον περιβάλλουν και φυσικά στη θάλασσα. Η απεραντοσύνη της θάλασσας δίνει την αίσθηση ότι όλα είναι δυνατά. Και όμως, κανένας δεν κοιτάει σε αυτό που βρίσκεται μπροστά τους.